διαβάσει. Πραγματικά φανταστικό άρθρο από το Κουλούρι. Ένα από τα πιο μυστήρια blogs που υπάρχουν ή sites, αν θέλεις να πεις. Έχετε διαβάσει όλους και όλες να λένε τους τρόπους με τους οποίους θα χάσετε κιλά μετά το καλοκαίρι, τα κιλά που έχουμε πάρει με τις διακοπές και όλα τα σχετικά. Εκεί έγινε επέμβαση στη φετινή σεζόν. Από το Κουλούρι, 10 τρόποι λέγει να τετρήσετε τα κιλά που πήρατε το καλοκαίρι. Η μπύρα και τα ξηροκάρπια λέει δεν είναι απαραίτητο να περιοριστούν στα beach bar και στην ξαπλώστρα. Είναι μια καλή συνήθεια που μπορεί κάλλιστα να εφαρμοστεί στη δουλειά. Αντικαταστήσετε τα μικρά και συχνά γεύματα με μεγάλα και συχνά γεύματα. Έρευνες έχουν δείξει πως τα μπέργκερ που τρώγονται μετά τις 11 το βράδυ είναι πολύ πιο νόστιμα και από αυτά που καταναλώνονται νωρίτερα. Συγκινήστε, λέει, όσο πιο συχνά μπορείτε το σπίτι σας. Πάντα κάπου θα βρεθεί ένα κουπόνι για πίτσα. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Θεϊκό. Οι τύψεις που νιώθει κάποιος όταν παραγγέλνει ένα πιτόγυρο είναι οι ίδιες σε ένταση και διάρκεια με τις τύψεις που παρατηρούνται όταν παραγγέλνει 2 πιτόγυρα, μία πατάτες, μία τζατζίκι και ένα ψυχικό. Τα συμπεράσματα δικά σας. Άρα επιλογή νούμερο 2. Συγγνώμη, σου πω και 3. Περισσότερα. Τα παγωτά είναι εξίσου νόστιμα, λέει, και το χειμώνα. Η Ελλάδα, μάλιστα, υστερεί στην κατακεφαλή κατανάλωση παγωτού σε σχέση με τους βορειοευρωπαίους εταίρους μας. Δεν μπορούμε να δεχθούμε να μετράνε αυτοί οι λαοί περισσότερα παγωτά από εμάς. Τελείωσε. Και ακόμη 4 δυνατά στοιχεία, μάλλον τρόποι για να κρατήσετε τα κιλά του καλοκαιριού. Από την παρέμβαση του κουλουριού στην Ελλάδα, δώστε λίγο περισσότερη ζωντάνια στο φρουτόγευμά σας. Κόψτε λίγο το μήλο, λέει, ή τον ανανά που έχετε συνηθίσει και σερβίρετε το σε ποτήρι με 2 κουταλιές ζάχαρη και 200 ml ρούμι. Έτσι θα το κρατήσετε περισσότερο. Μεταφέρετε τη συνείδηση των διακοπών και στην καθημερινότητά σας. Αν δεν σηκωνόσασταν τότε από μία καρέκλα, δεν υπάρχει κανένας λόγος να σηκώνεστε και τώρα. Οι πατάτες, οι τηγανιτές και το τζατζίκι έχουν το ίδιο ωραία γεύση και χωρίς άμμο μέσα. Και τέλος, η θάλασσα ανοίγει την όρεξη. Κολλήστε με ταινία ένα κοχύλι στο αυτί σας και τρέξτε στην πιο κοντινή ταβέρνα. Θα εκπλαγείτε με όσα περισσότερα πιάτα μπορείτε να παραγγείλετε. Κυρίες και κύριοι, άρθρο παρέμβαση, εκπληκτικό άρθρο από το κουλούρι.com. Συγχαρητήρια σε αυτό που το έγραψε. Δεν ξέρω αν υπάρχει και τίποτα. Όχι, ήταν φοβερό, μπράβο, συγχαρητήρια.